Ο φορτισμός είναι η μορφή μαζικής παραγωγής που εμφανίστηκε για πρώτη φορά στις αρχές του 20ου αιώνα στο εργοστάσιο αυτοκινήτων του Henry Ford στο Highland Park των ΗΠΑ. Ο όρος χρησιμοποιείται για να περιγράψει δύο πράγματα: το σύστημα μαζικής παραγωγής και τον τύπο οικονομικής ανάπτυξης και πολιτικής που κυριάρχησε μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μέχρι τη δεκαετία του 1980. Το μοντέλο μαζικής παραγωγής του Ford έχει πολλά κοινά με τις ιδέες του Taylor σε ό,τι αφορά τον λεπτομερή τεχνικό καταμερισμό της εργασίας, την ακριβή μέτρηση του χρόνου που απαιτείται για να ολοκληρωθεί μια συγκεκριμένη εργασία και τον έλεγχο μέσα από το σχεδιασμό της γραμμής παραγωγής. Όταν εισήχθη αρχικά στην παραγωγή αυτοκινήτων από τον Ford, οδήγησε σε δραματική αύξηση της παραγωγικότητας. Ο χρόνος εργασίας που απαιτούνταν για την παραγωγή ενός μοντέλου T της Ford μειώθηκε από 12 ώρες και 8 λεπτά τον Οκτώβριο του 1914 σε 1 ώρα και 30 λεπτά 6 μήνες αργότερα. Οι εργαζόμενοι εκτελούσαν συνήθως απλές επαναλαμβανόμενες εργασίες χωρίς εξειδίκευση, με πολύ σύντομους κύκλους εργασίας καθήκοντος, που συχνά ορίζονταν με ακρίβεια δευτερολέπτου. Η αύξηση της παραγωγικότητας της εργασίας μπορούσε να επιτυγχάνεται μέσα από την αύξηση της ταχύτητας της γραμμής παραγωγής. Ως εκ τούτου, οι εργαζόμενοι εκτελούσαν επαναλαμβανόμενες εργασίες ρουτίνας σε αδιάλειπτη βάση, με ρυθμό που καθόριζε το management. Από την άλλη πλευρά, ο φορτισμός, σαν δήλωση της καταναλωτικής κοινωνίας, έχει 4 χαρακτηριστικά. Το πρώτο είναι η μαζική παραγωγή τυποποιημένων προϊόντων μέσα από γραμμές παραγωγής, με τη χρήση ημιειδικευμένων ή ανειδίκευτων εργατών. Δεύτερον, την πίστη ότι η ανάπτυξη έρχεται μέσα από έναν κύκλο μαζικής παραγωγής και μαζικής κατανάλωσης. Το τρίτο χαρακτηριστικό αφορά την εργασία και περιλαμβάνει 5 σημεία. Το πρώτο αφορά έναν συμβιβασμό στον οποίο οι εργαζόμενοι θα αποδέχονται τη διοικητική εξουσία με αντάλλαγμα τη σταθερότητα των μισθών. Δεύτερον, τον έντονο ανταγωνισμό μεταξύ των μεγάλων επιχειρήσεων που βασίζεται στην τιμολόγηση και τη διαφήμιση. Τρίτο, τον σπουδαίο ρόλο του τραπεζικού συστήματος που χρηματοδοτεί τη μαζική παραγωγή αλλά και την κατανάλωση. Τέταρτο, την κρατική παρέμβαση για την διασφάλιση της πλήρους απασχόλησης και την δημιουργία ενός κράτους πρόνοιας. Και πέμπτο, την ενσωμάτωση των εθνικών οικονομιών σε μια εθνική ανταγωνιστική οικονομική τάξη. Τέλος, στο επίπεδο της κοινωνικής ζωής, ο καταναλωτισμός χαρακτηρίζεται από την μαζικοποίηση των πάντων. Μαζικά μέσα ενημέρωσης, μαζικές μεταφορές, μαζική πολιτική. Ο φορτισμός, σαν αντίληψη για τη ζωή, δημιούργησε τα μαζικά καταστήματα fast food, αντί για τα πολλά κατανεμμένα μικρομάγαζα. Τα σούπερ μάρκετ αντί για τα πολλά μπακάλικα. Τα πολυκαταστήματα αντί για τα συνοικιακά μαγαζιά. Τα κλαμπ μαζικής διασκέδασης. Την μουσική σαν ένα διεθνές εμπορεύσιμο προϊόν. Το σβήσιμο των τοπικών πολιτιστικών χαρακτηριστικών κάτω από την πίεση των μαζικών διεθνών πολιτισμικών προτύπων. Την ομοιομορφία στο ντύσιμο μέσω της μόδας. Την ομοιομορφία στα γούστα μέσω των διαφημίσεων. Την μίμηση των προτύπων για τον άνδρα και τη γυναίκα μέσα από τα έργα του κινηματογράφου. Μετατόπισε την ζωή από την μικροκλίμακα στην μέγακλίμακα και τον έλεγχο από τις τοπικές κοινωνίες στην μαζική πολιτική. Η άλλη πλευρά του φορτισμού βασίζεται στην εξαιρετική δουλειά που έχει κάνει ο Στέφεν Μέγερ στο βιβλίο του The $5 Day. Η ανάπτυξη της τεχνολογίας σαν μηχανές παραγωγής είχε δώσει τη δυνατότητα στις επιχειρήσεις να παράγουν φτηνά προϊόντα και να δημιουργούν οικονομίες κλίμακας.
που σημαίνει να παράγουν μεγάλο όγκο προϊόντων με μικρό επιπλέον κόστος. Αυτό οδήγησε σε μεγάλη συγκέντρωση του πλούτου και έτσι δημιουργήθηκαν οι μεγάλοι όμιλοι του τέλους του 19ου αιώνα. Η δημιουργία και η επέκταση των μεγάλων ομίλων χρειαζόταν κεφάλαια, τα οποία προσέφεραν οι επενδυτές, ζητώντας ταυτόχρονα εξασφάλιση για καλές αποδόσεις των επενδύσεων. Αυτό έσπρωξε τις επιχειρήσεις, όπως μας λέει ο ιστορικός του management Alfred Chandler, στην καθετοποίηση της παραγωγής. Οι επιχειρήσεις έπρεπε να έχουν καλή διαχείριση όλων των λειτουργιών τους και να έχουν και ένα πετυχημένο τμήμα marketing και πωλήσεων που θα εξασφαλίζει τις πωλήσεις των προϊόντων. Το πρόβλημα των επιχειρήσεων ήταν πλέον η δημιουργία των κατάλληλων δομών που θα επέτρεπαν την αποδοτική διοίκηση των επιχειρηματικών κολοσσών. Η επέκταση των μεγάλων επιχειρήσεων είχε κάνει επίκαιρες τις ιδέες του Έμερσον που είχαν διατυπωθεί ταυτόχρονα με του Τέιλορ και είχαν εφαρμοστεί με μεγάλη επιτυχία στους σιδηροδρόμους. Ένας παράγοντας της παραγωγής ήταν η εργατική δύναμη και το πρόβλημα των επιχειρήσεων δεν ήταν τόσο να αυξήσουν την αποδοτικότητά της, όσο να μπορέσουν να την ελέγξουν με απόλυτο τρόπο. Είχε δημιουργηθεί η άποψη ότι ο υπάρχον εξοπλισμός δεν απέδιδε τα μέγιστα εξαιτίας της ακαταλληλότητας του ανθρώπινου παράγοντα και η λύση του προβλήματος αυτού πήρε το όνομα Human Engineering. Σαν πρόβλημα ανέλαβαν να το λύσουν οι μηχανικοί, που ήταν οι ειδικοί της παραγωγής και τώρα θα γινόντουσαν και οι ειδικοί της εργατικής δύναμης. Πράγματι, τα πιο σπουδαία άρθρα management μέχρι το 1910 απαντώνται αποκλειστικά σε περιοδικά μηχανολογίας. Μπορούμε να πούμε ότι ο Taylor και ο Ford έριξαν το βάρος τους στο engineering, ενώ η σχολή των ανθρωπίνων σχέσεων που ακολούθησε μερικά χρόνια αργότερα εστίασε στο human. Ιδιαίτερο ρόλο στο νέο σχεδιασμό της παραγωγής έπαιξε η επέκταση της ιδέας των ανταλλακτικών, interchangeable parts, που είχε χρησιμοποιηθεί εκτεταμένα το 18ο αιώνα στη βιομηχανία παραγωγής όπλων. Η κυρίαρχη αντίληψη στο αμερικάνικο management είναι ότι οι εργαζόμενοι και η επιχείρηση έχουν κοινά συμφέροντα, τα οποία δεν είναι άλλα από τους στόχους της επιχείρησης. Είναι αυτό που πετυχημένα ο Alan Fox ονόμασε unitaristic management. Στις αρχές του 20ου αιώνα, ο εργασιακός χώρος ήταν πολύ διαφορετικός από ό,τι είναι σήμερα. Οι managers επεδίωκαν πειθάρχηση και παραγωγικότητα και οι εργάτες πάλευαν για αυτονομία και έναν λογικό ρυθμό δουλειάς. Τα χαρακτηριστικά των γραμμών παραγωγής της Ford δεν προέκυψαν ξαφνικά. Πριν την εμφάνισή τους, οι μηχανικοί άλλαζαν συνεχώς τη διαδικασία παραγωγής, έτσι ώστε να πετυχαίνουν μεγαλύτερη απόδοση της εργασίας και έλεγχο μέσα από τις μηχανές και τις διαδικασίες που δημιουργούσαν. Αρχικά ο Ford, οι managers και οι μηχανικοί του τυποποίησαν τα μέρη του προϊόντος, δηλαδή χώρισαν το προϊόν σε πολλά μικρά ανταλλακτικά. Αυτό τους έδωσε τη δυνατότητα να αυξήσουν την εξειδίκευση και την επαναληψιμότητα τόσο στις μηχανές όσο και στη δουλειά που έκαναν οι άνθρωποι. Δεύτερον, χρησιμοποίησαν μηχανές που ενσωμάτωναν την πιο προωθημένη τεχνολογία. Με τις μηχανές μετέφεραν τη γνώση από τα μυαλά και την ικανότητα από τα χέρια του εργατικού δυναμικού στα μηχανήματα. Οι managers ισχυροποίησαν τη θέση τους απέναντι στους εργάτες, κλέβοντάς τους τις γνώσεις και τις ικανότητες και μεταφέροντάς τις στις μηχανές. Τρίτο, ανέλυσαν και ξανασχεδίασαν τα καθήκοντα της εργασίας με κριτήριο την μέγιστη απόδοση, εξαφανίζοντας κάθε λεπτό χαμένης εργασίας και κάθε περιττή κίνηση. Μέσα από τον τεϊλορισμό και τον φορτισμό αναδείχθηκε ένας νέος τύπος εργάτη, ο εκπαιδευμένος εργάτης. Ο Τέιλορ έλεγε ότι οι μηχανικοί δεν επιτρέπεται να κάνουν τη δουλειά που μπορεί να κάνει ένας εκπαιδευμένος εργάτης. Με γνώμονα αυτές τις πεποιθήσεις, οι managers του Ford ακολούθησαν την ιδέα του Taylor
ότι η πνευματική δουλειά πρέπει να ξεχωρίζεται από τη χειρονακτική και να ανατίθεται σε ένα ξεχωριστό τμήμα προγραμματισμού. Ο ιδανικός εργάτης, όπως μας λέει ο Μέγερ, ήταν ένα αυτόματο χωρίς σκέψη on που εφάρμοζε σταθερά και με συνέπεια τα εργασιακά καθήκοντα. Η τεχνολογία και το management άλλαξαν τον εργασιακό χώρο. Δεν μπορεί κανείς να ξεχωρίσει την τεχνολογία από το management, γιατί η τεχνολογία δημιουργήθηκε κατ' εντολή του management. Ήταν δηλαδή τεχνολογία με σκοπό. Σαν ένα παράδειγμα, πριν το Μάιο του 1913, κάθε εργάτης συναρμολογούσε ένα μαγνέτο μόνος του. Σε 9 ώρες έφτιαχνε περίπου 35 με 40 κομμάτια. Αυτό διέφερε από εργάτη σε εργάτη. Το Μάιο του 1913 οι μηχανικοί ανέλυσαν τη δουλειά της συναρμολόγησης του μαγνέτο σε 29 ανεξάρτητες λειτουργίες. Το Μάρτιο του 1914, 14 εργάτες συναρμολογούσαν 1335 μαγνέτος μέσα σε 8 ώρες εργασίας. Η βιομηχανική τεχνολογία ήταν μια ανάμεικτη ευλογία και κατάρα. Υποσχέθηκε ηλική ευδαιμονία σε όλους. Όμως ο κόσμος της εργασίας δεν θα ήταν ποτέ ξανά ο ίδιος. Η νέα βιομηχανική τεχνολογία άλλαξε την κοινωνική δομή του εργοστασίου και έθεσε τα θεμέλια της σύγχρονης βιομηχανικής κοινωνίας. Επέβαλε και απέτησε νέες μορφές εξουσίας και ελέγχου επάνω στην εργασία. Οι εργάτες της Ford δεν μπόρεσαν ποτέ να δημιουργήσουν μια σπουδαία ιστορία εργατικών αγώνων. Η ιστορία της Ford είναι μια αλληλουχία από αλλαγές στη διαδικασία της εργασίας, υποβαθμισμένη εργασία, ελαχιστοποίηση των ικανοτήτων και μετασχηματισμό των κοινωνικών σχέσεων. Επρόκειτο για μια διαρκή προσπάθεια πειθάρχησης. Από το 1914 οι εργάτες τόνιζαν ότι η εξειδίκευση μειώνει την ανάγκη για ειδικευμένους εργάτες και τους κάνει σκλάβους. Ένας βετεράνος εργάτης της Ford υποστήριζε ότι οι εργάτες σταματάνε να είναι άνθρωποι μόλις περνάνε τις πύλες του εργοστασίου, εκτελούν την εργασία αυτόματα και σταματάνε να σκέφτονται. Την ίδια άποψη είχε και ο πρόεδρος της Ένωσης Εργατών Αυτοκινητοβιομηχανίας, William Logan, ο οποίος το 1917 παρατηρούσε ότι οι ειδικευμένοι μηχανικοί βρίσκονται στα εργοστάσια, αλλά δεν χρησιμοποιούν τις γνώσεις τους. Ο Στέφεν Μέγερ αναφέρει: έγιναν απόπειρες εναλλαγής των θέσεων εργασίας, κάτι σαν αυτό που ονομάζουμε σήμερα job enlargement ή job enrichment. Αλλά τίποτα δεν δούλεψε, γιατί και η νέα θέση ήταν το ίδιο μονότονη με την προηγούμενη. Σε ένα άρθρο του 1914 οι New York Times έγραψαν: οι εργάτες δεν φαίνεται να εργάζονται σκληρά ή να βιάζονται. Κάθε εργάτης έχει να επαναλάβει 45 κινήσεις, τίποτα άλλο. Δεν υπάρχει τίποτα άσκοπο. Είναι σαν ένα ρολόι. Φυσικά για όποιον δεν βρισκόταν στη γραμμή παραγωγής, όλα κυλούσαν ρολόι. Όλα έμοιαζαν να είναι εύκολα και ήρεμα. Όμως οι εργάτες που δούλευαν εκεί ένιωθαν τη μονοτονία να τους μουδιάζει το μυαλό. Ο Τζον Φιτς, ένας πιο προοδευτικός δημοσιογράφος της ίδιας εποχής, ανέφερε: 15.000 άνθρωποι δουλεύουν σε ομάδες πάνω σε μία γραμμή παραγωγής. Κάθε εργάτης, κάθε ομάδα έχει ένα συγκεκριμένο καθήκον. Ο Φιτς εντυπωσιάστηκε από την απόδοση του συστήματος, όμως σκέφτηκε πώς θα αισθάνονται οι εργάτες. Όπως σημείωνε, είναι ωραίο να βλέπεις ένα αυτοκίνητο να βγαίνει από την πόρτα κάθε 20 δευτερόλεπτα, αλλά δεν το βλέπεις αν η δουλειά σου είναι να βάζεις τα μπουλόνια στις βίδες. Δεν έχεις χρόνο. Ένα φυλάδιο της Ένωσης Εργατών Μετάλλου του Ντιτρόιτ το 1914 σημείωνε: οι αλλαγές στις μηχανές και το στένεμα της εργασίας μειώνουν συνέχεια τη χρησιμότητα των ειδικευμένων εργατών. Είναι στο χέρι μας να αλλάξουμε αυτό το σχέδιο ή να βουλιάξουμε στην αποξίωση και να καταντήσουμε σκλάβοι. Τα επαναλαμβανόμενα καθήκοντα οδήγησαν τους εργάτες στην απώλεια των ικανοτήτων που είχαν. Η έννοια του de-skilling περιγράφει την αφαίρεση μιας παλαιότερης ιδιότητας ή ικανότητας που είχε ένα άτομο.
Η παραδοσιακή έννοια της εξειδίκευσης περιέχει μια νοητική συνιστόσα. Ο εργάτης σκεφτόταν, έκρινε, προτού κάνει τη δουλειά του. Τώρα η μόνη ικανότητα που απαιτείται είναι η σωματική. Η Αμερικάνικη Ένωση Μηχανολόγων αναφέρθηκε στην σημαντική πρόοδο που είχε γίνει από το 1905 μέχρι το 1912 στο σχεδιασμό βιομηχανικών μηχανημάτων. Η βασική αρχή ήταν η μεταφορά των δεξιοτήτων από τον εργάτη στη μηχανή. Η Ειδική Επιτροπή για θέματα πρακτικών στον χώρο δουλειάς ανέφερε: η μεταφορά δεξιοτήτων από τους λειτουργούς στη μηχανή έχει ενσωματώσει τον τελευταίο καιρό ένα μεγάλο μέρος από τη συσσωρευμένη εμπειρία πολλών μηχανικών που εργάζονται πλέον με απλούστερα εργαλεία. Το 1914 το Highland Park είχε 15.000 μηχανές και 13.000 εργάτες. Εάν μία μηχανή δεν υπήρχε στην αγορά, την έφτιαχναν οι μηχανικοί. Ο σωστός συντονισμός εργατών και μηχανών ήταν το επόμενο απαραίτητο βήμα στην παραγωγική διαδικασία. Η στροφή της Ford στις μηχανές και τους ανειδίκευτους εργάτες άλλαξε τη σύνθεση του προσωπικού στο εργοστάσιο. Οι προϊστάμενοι, οι επιστάτες, οι υπεύθυνοι και κάθε λογής αχυροαφεντικά πήραν τη θέση των ειδικευμένων εργατών. Σύμφωνα με τα στατιστικά στοιχεία της έρευνας του Charles Ratel το 1891, στα εργοστάσια του Detroit οι επιστάτες αποτελούσαν το 2% της εργατικής δύναμης. Το 1917 οι επιστάτες και οι διάφοροι ελεκτές είχαν γίνει 14%, προκειμένου να επιβλέπουν τους ανειδίκευτους εργάτες. Το 1914 αντιστοιχούσε ένας επιστάτης σε 53 εργάτες και 3 χρόνια αργότερα η αντιστοιχία είχε γίνει ένας επιστάτης ανά 15 εργάτες.